Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα Χρήμα Plus και ας δούμε τις κυριότερες οικονομικές ειδήσεις της ημέρας. Συνεχίζεται η αβεβαιότητα στις διεθνείς αγορές για το μέλλον της ευρωπαϊκής οικονομίας. Ανάγκη αλλαγής της Ευρωπαϊκής Συνθήκης εντοπίζει η Μέρκελ εν ώψη της Συνόδου Κορυφής της 17ης Ιουνίου. Υποτονικές συναλλαγές στο ελληνικό χρηματιστήριο, με το γενικό δείκτη να κλείνει την εβδομάδα με θετικό πρόσημο. Τίτλους τέλους για τον πετρελαγωγό Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη φαίνεται να ρίχνει ο Πρωθυπουργός της Βουλγαρίας. Αναστάτωση στη ρωσική πλευρά από την ανακοίνωση της Σόφιας. Ποιες οι επιπτώσεις της εξέλιξης και ποιες οι εναλλακτικές οδοί για τον αγωγό. Σύνδεση με Μόσχα. Και πρεμιέρα σήμερα για το Μουντιάλ στη Νότια Αφρική. Μπορεί το μεγαλύτερο αθλητικό γεγονός της χρονιάς να αποτελέσει αντίδοτο στην οικονομική κρίση? Ποιο το κόστος και ποιες οι προσδοκίες από τη διοργάνωση? Συζήτηση με ειδικούς. Παρασκευή 11 Ιουνίου, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και πάλι. Μια ημέρα η οποία χαρακτηρίζεται από την πρεμιέρα για τους ποδοσφαιρόφιλους Πανταχού της Ιβιλίου και τα χρηματιστήρια να συνεχίζουν στο ίδιο μοτίβο, με την αβεβαιότητα για την ευρωπαϊκή οικονομία και το μέλλον της. Την ίδια στιγμή είχαμε μια βόμβα, όπως χαρακτηρίστηκε από ορισμένους, από τον Πρωθυπουργό της Βουλγαρίας, τον κύριο Μπορίσοφ, ο οποίος ουσιαστικά δηλώνει την έξοδο της χώρας του από το σχέδιο του πετρελαγωγού Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη, χαρακτηρίζοντάς την απλώς επιζήμια. Όλα αυτά και όλες τους τις επιπτώσεις, καθώς και την υπόλοιπη οικονομική κίνηση και επικαιρότητα της ημέρας, θα τα δούμε και θα τα σχολιάσουμε εδώ στο στούντιο, ξεκινώντας από τα χρηματιστήρια και το Χρηματιστήριο Αθηνών, το οποίο σήμερα έφτασε με νευρικές κινήσεις και σκαμπανεβάσματα να κερδίζει έως και 1,5% κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης. Τελικώς έκλεισε έχοντας πέσει σε αρνητικά πεδία για μεγάλο διάστημα της συνεδρίασης, με θετικό πρόσημο και κέρδη 0,52%, τη στιγμή που ο τζίρος κυμάνθηκε σε πολύ χαμηλά επίπεδα, στα 92 εκατομμύρια ευρώ. Καλησπέριζουμε στο στούντιο το Θάνο Νηφόρο. Θάνο, βλέπουμε από την Δευτέρα που είχαμε μία πτώση σχεδόν 5,5% στο γενικό δείκτη, έχουμε ένα θετικό κλείσιμο στο τέλος της εβδομάδας. Αυτή η σημαντική πτώση που παρουσιάστηκε τη Δευτέρα ήταν κάτι το αναμενόμενο για σημαντικούς λόγους και των θεμελιωδών μεγεθών στις μετοχές που απαρτίζουν το γενικό δείκτη, αλλά και γενικά για το κλίμα που υπάρχει στην παγκόσμια οικονομία. Αλλά υπάρχουν και καλά, υπάρχουν και κακά νέα. Τα καλά νέα είναι η ανάκαμψη της πορτογαλικής οικονομίας, η μείωση του ελληνικού ελλείμματος πολύ κοντά στο 40%, η μικρότερη του αναμενόμενου πτώση του ΑΕΠ στο πρώτο τρίμηνο του 2010, η αύξηση των εξαγωγών και η μείωση των εισαγωγών και η ενίσχυση της εικόνας λόγω μειωμένης κατανάλωσης και άνοδο του δολαρίου. Τα κακά νέα φυσικά είναι η υψηλή ανεργία που συνεχίζει να καλπάζει. Βασικοί παράγοντες για την πορεία της οικονομίας του χρηματιστηρίου είναι η πορεία των εσόδων, της τουριστικής κίνησης. Φυσικά πρέπει να δούμε ένα σημαντικό τζίρο, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι ανεμικότατος, χωρίς δυναμική, χωρίς θέληση να συμμετάσχει στην οποιαδήποτε θετική ή καλή ή αρνητική εικόνα. Παρουσιάζει μια πλήρη απαξίωση επιθυμίας για μια δυναμική άνοδο, το οποίο δίνει σημάδια ότι σε αυτό το επίπεδο που βρίσκεται ο ελληνικός χρηματιστηριακός δείκτης υπάρχουν ιδιαίτερα Θάνο, τι απαντήσεις περιμένουν με λίγα λόγια οι Έλληνες επενδυτές προκειμένου να αντιδράσουν θετικά σε όλες αυτές τις οικονομικές εξελίξεις? Χρειάζονται να δούνε συμμετοχή των ξένων, από την οποία υπάρχει μεγάλη απουσία. Είναι καλό να δούμε να έρχονται και οι επόμενες δόσεις από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλουμε να δούμε μείωση της ανεργίας, επενδύσεις όπως είπα, έτσι ώστε να μπορέσει να τραπεί το κλίμα. Φυσικά αυτό δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει άμεσα. Θα χρειαστεί πολύ κόπος
και πολλή υπομονή από τους επενδυτές πριν να δούνε σημαντικά σημάδια, τουλάχιστον στην εσωτερική οικονομία, στην ελληνική οικονομία. Και μην ξεχνάμε ότι η παγκόσμια οικονομία αυτή τη στιγμή τρέχει με δύο ρυθμούς. Θάνο, ανέφερες ότι περιμένουν να δουν από τους ξένους επενδυτές να αρχίσουν να επενδύουν και πάλι στην Ελλάδα. Να ρίξουμε μια ματιά στα διεθνή χρηματιστήρια, καθώς και εκεί συνεχίζει να επικρατεί μια νευρικότητα, όχι βεβαίως λόγω της Ελλάδας, αλλά γενικότερα λόγω της ασάφειας που υπάρχει σε πολιτικό επίπεδο για το ποιο είναι το μέλλον της ευρωπαϊκής οικονομίας. Όλα αυτά εν ώψη βεβαίως, όπως προαναφέραμε, και τη Συνόδου Κορυφής την 5η 17 Ιουνίου στις Βρυξέλλες. Βλέπουμε λοιπόν, ξεκινώντας από την Κυραία Ήπειρο και το χρηματιστήριο του Λονδίνου, ο δείκτης FTSE 100 εκεί σημείωνε κέρδη 0,30%, κέρδη 0,49% για τον CAC 40 στο Παρίσι και απώλειες 0,51% για τον DAX στη Φραγκφούρτη. Να πάμε τώρα στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, στη Wall Street, όπου εκεί σήμερα είχαμε μία κατά κάποιο τρόπο μη αναμενόμενη πτώση στις λιανικές πωλήσεις το Μάιο, στο κατά 1,2%, εκεί που μάλιστα όλοι περίμεναν μία άνοδο 0,2%. Εκεί βλέπουμε λοιπόν τον δείκτη Dow Jones να σημειώνει απώλειες 0,25%, απώλειες 0,22% και για τον Nasdaq, και ο S&P 500 σημειώνει κέρδη 0,05%. Θάνο, βλέπουμε και εδώ πέρα ότι υπάρχει μία αβεβαιότητα στα διεθνή χρηματιστήρια. Είναι μονάχα η ασάφεια ως προς τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις πολιτικές σχετικά με το κρατικό χρέος που απασχολούν τους επενδυτές εκεί? Σίγουρα και η αμερικανική οικονομία δεν είναι στα καλύτερά της. Προσπαθεί να ξεπεράσει τα προβλήματα, το μεγάλο σοκ. Οι μεγάλοι παράγοντες για την άνοδο της αμερικανικής οικονομίας είναι οι λιανικές πωλήσεις και η μείωση της ανεργίας. Τα έχουμε πει πολλές φορές, είναι οι δύο βασικοί παράγοντες που μπορεί να ενισχύσει όχι μόνο τους χρηματιστηριακούς αμερικάνικους δείκτες ή την αμερικανική οικονομία, αλλά μπορεί να ενισχύσει την παγκόσμια οικονομία. Αλλά βασικός παράγοντας είναι να αρχίζει να καταναλώνουν οι αναδυόμενες αγορές πολύ πιο δυναμικά από ό,τι κάνανε στο παρελθόν. Αυτός είναι ο μοναδικός, από τους μοναδικούς σημαντικούς παράγοντες που μπορεί να ενισχύσει την εικόνα για τα επόμενα χρόνια των αγορών. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν μπορούμε να δούμε, Θάρνο, και να σχολιάσουμε μαζί το γράφημα του δείκτη Dow Jones. Το βλέπουμε εδώ πέρα σε διάρκεια 12 μήνου. Βλέπουμε ότι οι διακυμάνσεις του πάνω και κάτω από το ψυχολογικό φράγμα των 10.000 μονάδων είναι συχνές πυκνές. Βεβαίως βλέπουμε και το μεγαλύτερο ράλι σχεδόν από τον Ιούλιο του 2009 μέχρι και τον Μάιο, τα υψηλότερα σημεία της πορείας του. Κάτι το οποίο δεν έχει επαναληφθεί στην ιστορία του αμερικανικού χρηματιστηρίου. Βλέπουμε όμως στο τελευταίο διάστημα έχουμε μία πτωτική τάση με κάποια σκαμπανεβάσματα τα οποία δεν δίνουν στοιχεία σταθερότητας ως προς την ανάκαμψη. Υπάρχει ένας διάχυτος φόβος για μία υποχώρηση των χρηματιστηρίων με έντονη διάθεση. Αυτό προεξοφλήθηκε, ενσωματώθηκε στις τιμές, υπήρχε αυτό το sell-off, επηρέασε επιπλέον και τις ευρωπαϊκές και έχουμε αυτή την εικόνα της επανάκαμψης από τις 10.500 μονάδες πάλι στο κάτω από το όριο των 10.000. Αλλά βλέπουμε εκεί πέρα ότι υπάρχουν σημαντικές αντιστάσεις οι οποίες μπορούν προς το παρόν, εάν θα επιβεβαιωθεί ή όχι ένα χειρότερο σενάριο, να κρατηθεί σε αυτά τα επίπεδα. Μάλιστα. Πάντως, ύστερα από τις πτώσεις χθες, είχαμε τα υψηλότερα επίπεδα για τις μετοχές του Dow Jones το τελευταίο 9ήμερο. Κάτι το οποίο έφερε μια εφορία. Πολλοί το χαρακτήρισαν ως θετική. Γιώργο, ανάλογα τι εικόνα θα δεις. Άμα θα τη μεγαλώσεις την εικόνα στο χρόνο ή στο εξάμηνο ή στην εβδομάδα, σου λέει διαφορετικά πράγματα. Αυτό που θα πρέπει να ξέρουμε όλοι είναι ότι η αμερικανική οικονομία έχει τα εσωτερικά προβλήματα, αλλά έχει και τη δυναμική να ανταπεξέλθει αυτών των προβλημάτων. Η κινέζικη οικονομία έχει μια δυναμική να καταναλώνει από μόνη της,
να παράγει και να καταναλώνει δικά της προϊόντα, το οποίο είναι το μεγάλο ζήτημα, εάν θα αρχίσει να καταναλώνει προϊόντα της Ευρώπης και της Αμερικής. Ας μείνουμε στην Αμερική και ας παρακολουθήσουμε να δούμε τι δηλώνουν και οι ίδιοι οι χρηματιστές εκεί σχετικά με την χθεσινή ημέρα, η οποία έφερε αρκετά χαμόγελα σε σχέση με τη σταθεροποίηση τουλάχιστον των φόβων και της ανησυχίας που υπάρχει γύρω από το ευρωπαϊκό χρέος. Traders just extending the trend, riding the trend. I mean, people have been looking for arguments as to why they can sell the stock market lower, sell the euro lower, and to me that the arguments had really become thinner and thinner. And I think this is just something that has gone far too far. I think that the economies have been looking much better than people have been talking about. They keep talking about threats to growth, and meanwhile, economic data keep coming in better and better. Θάνο, συμφωνείς? Δεν συνηθίζω να διαφωνώ έντονα. Ο καθένας έχει μια τοποθέτηση επί της πορείας του αγορός. Αυτό που έχουμε πει και από την εκπομπή μας εδώ είναι ότι υπάρχει μια ανάκαμψη της παγκόσμιας οικονομίας με δύο διαφορετικές ταχύτητες. Μεταξύ δηλαδή των αναδυόμενων αγορών και των ανεπτυγμένων αγορών. Θα πρέπει όμως αυτές οι ανισορροπίες μεταξύ αυτού που παράγει και αυτού που καταναλώνει να αλλάξουν. Αυτό επηρεάζει και την πορεία των νομισμάτων που έχουμε δει τόσο καιρό μεταξύ ευρώ, δολαρίου, γεν και ό,τι επηρεάζει από μόνο του δολάριο τα υπόλοιπα νομίσματα της περιοχής. Αυτή η αλλαγή θα κρίνει, ας πούμε, το μάτς. Μάλιστα. Πάντως η ανησυχία για το τι μέλη γενέστε στην Ευρώπη με το θέμα του χρέους είναι κάτι το οποίο απασχολεί όλο και περισσότερους από τους επενδυτές, και προς αυτή την κατεύθυνση εν ώψη της Συνόδου Κορυφής την ερχόμενη εβδομάδα η κυρία Μέρκελ έκανε μια δήλωση σε σχέση με την ανάγκη η οποία υπάρχει για την αλλαγή της συνθήκης Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα παρακολουθήσουμε τι ακριβώς είπε και γιατί. Der Meinung, dass wir auch Änderungen der Verträge brauchen. Zum Beispiel eine Prozedur, die eine Antwort darauf gibt, was passiert, wenn sich ein Land aus welchen Gründen auch immer nicht an die auferlegten Bedingungen zur Erfüllung des Stabilitäts- und Wachstumspaktes hält. Ich glaube sogar, dass eine solche Vertragsänderung Sicherheit bringen könnte für die Märkte. Dass im Notfall so etwas vorhanden ist, aber natürlich mit der Ambition, es nie zu diesem Punkt kommen zu lassen. Μένει λοιπόν η κυρία Μέρκελ στην πίνη κατά κάποιο τρόπο των χωρών που θα παραβιάζουν το Σύμφωνο Σταθερότητας, αλλά αναγνωρίζει την ανάγκη, Θάνο, για αλλαγή της συνθήκης. Σαφέστατα, οτιδήποτε που μπορεί να επαναφέρει την σοβαρότητα, την υποστήριξη, τα εχέγγυα ότι το ευρώ είναι μια σημαντική δύναμη στην παγκόσμια οικονομία, κάτι που πυροβολήθηκε εντόνως στο τελευταίο διάστημα, είναι αυτό που χρειάζονται οι αγορές και θα ενισχύσει από την πτωτική διάθεση του ευρώ που μπορούμε να δούμε να ακουμπάει το 1,17 και λόγω όλων αυτών των υποστηρικτικών και των καλών νέων που αρχίζουν και βγαίνουν από τις προσπάθειες, να δούμε πλέον μια ενδυνάμωση πάλι του ευρώ, την οποία την είδαμε αυτές τις μέρες μια έντονη άνοδο από το 1,19 στο 1,21. Ακριβώς, και αυτό είναι και το μοτίβο το οποίο διατηρήθηκε σήμερα, κυρίες και κύριοι, στο επίπεδο της ισοτιμίας του ευρώ. Εάν δούμε πριν από λίγη ώρα, η ισοτιμία του διαμορφωνόταν στο 1,2106 δολάρια χαρακτηριστικά, 0,16 η υποχώρησή του. Στα 76,86 δολάρια το βαρέλι ήταν η τιμή του πετρελαίου και στα 1.223 δολάρια η ουγγιά η τιμή του χρυσού. Να δούμε τώρα και τις υπόλοιπες εξελίξεις της ημέρας, όπως αυτές καταγράφηκαν από την ομάδα του Χρήμα Plus. Βλέπουμε ξεκινώντας από τον Νίκο Μούντις, ο οποίος πραγματοποίησε κάποια stress test αναφορικά με τις τράπεζες. Πέρασαν λοιπόν τα stress test οι τράπεζες και με βάση, όπως αναφέρεται στην ανακοίνωση του οίκου, το stress test που πραγματοποιήσαμε, πιστεύουμε ότι οι τράπεζες που συμμετείχαν θα μπορέσουν να απορροφήσουν τις απώλειες που θα μπορούσαν να προκύψουν από τέτοια έκθεση χωρίς να πετούνται αυξήσεις κεφαλαίου, ακόμα και υπό συνθήκες πολύ χειρότερες του αναμενόμενου. Θάνο, οι ευρωπαϊκές τράπεζες δηλαδή είναι ένα σημείο στήριξης στο οποίο μπορεί να υπολογίζει κανείς κατά την φάση εξόδου από την κρίση.